Παίρνει αναμνήσεις και θύμησες από την κατεχόμενη γη μας. Αναδιπλώνει έντοξες σελίδες ιστορίας και πολιτισμού. Αναβιώνει έθιμα και παραδόσεις αξέχαστες. Ένα φιλμάκι από τη Μόρφου μας. Το φιλμάκι είναι του Μιχάλη Γεωργιάδη. Έσπρωχνε στην αγκαλιά της Μόρφου. Ούλιος, δυτικός, καλοτάξιδος. Το πέλαγος σκόρπαζε, ηρεμούσε. Το κύμα έφερνε τα χρόνια και τα σκαριά της Σάμου και της Κρήτης, σκούνες και πρίκια της Κιλικίας και της Καπαδοκίας. Η αγκαλιά της Μόρφου, πυκνοκατοικημένη, παραξοβόλη για ανεμοδαρμένους αχαιούς, καταφύγιο για ζαλισμένους ερημίτες και απολόκες, φέουδο για πλούσιους εμπόρους από τη Δύση, κρυψώνας για οργισμένους Οθωμανούς, χώρος ανάπαυλας και αναψυχής για απικιοκράτες. Για μας, ένας απέραντος πορτοκαλαιώνας, ένα περιβόλι γεμάτο από τους ανθούς της μνήμης μας, η αγκαλιά της Μόρφου. Από τη μια ολυμνή της, η πέτρα του διγενή, ορόσημο πέτρινο που αξιφά τον χρόνο. Από την άλλη, ο απάνεμος κορμακίτης. Και στο βάθος, κατά πράσινο το κυπαρισόδουμο. Ο τόπος ήταν ευλογημένος. Κόλποι, αραξοβόλια, όρμοι και λιμάνια, πλατιά και φιλόξενη παιδιά, εύκολη η γη, πλούσια τα νερά. Ο Σεράχης, ο Οφκός, ο Ξερός, ο Σέτρακος, ο Ατσάς, ο Καρπότης, ο Κομίκης, ο Αλυπός, η Στεφανιά, η Άμμη, του Σαντελή, του Ρουτσιά. Χτίστηκαν σχολεία, τα δημοτικά Αρεναγωγείο και Παρθεναγωγείο, το Ελληνικό Γυμνάσιο Μόρφου, το Γεωργικό Γυμνάσιο, η Εμπορική Σχολή, η Σχολή Κοφαλά. Άρχισε τη λειτουργία του το πρώτο διδασκαλικό κολέγιο της Κύπρου, όπου δίδαξε ο Διαμαντής και ο Κάνθος. Η Μόρφου γίνεται το εκπαιδευτικό κέντρο της περιοχής. Ταχυδρομεία, δικαστήρια, Μητρόπολη, αθλητικά σωματεία. Ανδρώθηκε ο διγενής Ακρίτας Μόρφου. Δημιουργήθηκε η πρώτη φιλαρμονική. Η προσφορά του στον αθλητισμό, μαζί με την Αθλητική Ένωση Μόρφου, τεράστια. Η συμβολή των δύο σωματείων στην αναβάθμιση της πολιτιστικής κουλτούρας της Μόρφου, πολυδιάστατη. Και ο κόσμος μεγάλωσε. Ο Λουκής Ακρίτας, η Σαρφό Λεοντιάδη, ο Χρήστος Κάρμιος, ο Άνθος Ροδίνης, ο Νικόλας Κονομής, ο Κώστας Μόντης. Μια χούφτα χώμα του Μόρφου,
ένα κουβά θάλασσα της Κερίνιας. Αθλητικοί αγώνες, εκθέσεις βιβλίου, φεστιβάλ πορτοκαλιού, γεωργικές εκθέσεις, αρθεστήρια. Όταν ήμασταν έφηβοι, ξανηγόμασταν στο περιβόλι ή στο ακρογιάλι με τις πέτρες και την κόκκινη θάλασσα. Τα απογεύματα, με την αρμύρα στους γυμνούς ώμους, ανεβαίναμε στο θέατρο των Σόλων και χαϊδεύαμε από ψηλά τα κίτρινα στάχια που σφίγαν κύματα στην αποβάθρα του μεταλλίου. Πέρα στον ορίζοντα, σαν σκιές, καράβια ή οι αχτές της Τουρκίας. Σαν βράδιασε, με σκηνικό τα φώτα των πλοίων, έβγαινε ο Ορέστης τρελός, κυνηγημένος από τις ερηνίες, να αναγνωρίζει έξαφνα την αδερφή του στην ταυρίδα. Κατοικείται αυτή η πόλη. Κατοικείται αυτό το χωριό. Πού πήγαν όλοι και αφήκαν τον Αϊμάμα να διαπραγματευτεί τα σπίτια τους, να περισσώσει τη ζωή τους.